Καλησπέρα σας παιδιά. Συνεχίζουμε το παραμύθι το ημερολόγιο του Σπύρου. Πιαστήκαμε χέρι-χέρι με τη ζωή και κατεβήκαμε το λόφο, σκεπτώντας ποιους θα καλέσουμε στο γάμο μας. Καλέσαμε όλα τα παιδιά του χωριού. Την Πόπη, τον Κώστα, τον Γιάννη, τον Θοδωρή, τον Νικόλα. Και έτσι έγινε ένας παιδικός γάμος και μετά από 20 χρόνια στο ίδιο σημείο, στο μοναστήρι της Γλυκοχερούσας, κάναμε το γάμο μας, αφού εγώ είχα γίνει δάσκαλος και η Ζωή μπαλαρίνα και είχαμε φτιάξει τη ζωή μας στην Αθήνα. Αποφασίσαμε να κάνουμε και το παιδικό μας όνειρο πραγματικότητα και κάναμε ένα πραγματικό γάμο και με τους γονείς μας να είναι τρισευτυχισμένοι στο μοναστήρι της Γλυκοχερούσας και μπροστά στο πέτρινο σπιτάκι που τις είχα χτίσει εγώ της Ζωής. Ευχαριστώ παιδιά.